Στο προηγούμενο επεισόδιο περπατήσαμε στις Πεταλούδες. Εξερευνήσαμε τις 7 πηγές και οδηγήσαμε σε ένα από τα πιο γραφικά χωριά της Ρόδου, τον Αρχάγγελο. Όλα αυτά φυσικά στην εκπομπή Road Trip μέσα από τα μάτια μου. Καλησπέρα. Έχουμε φτάσει στο μοναστήρι της Παναγιάς της Τσαμπίκας και τώρα ξεκινάμε σιγά σιγά από το ανέβασμα. Είναι 300 σκαλιά και κοιτάξτε να δείτε εδώ τι είδα. Έχει εδώ κάποια κουτιά και λέει να βοηθήσουμε για την ανάβαση των υλικών. Καβάτζωσα 2. Να βοηθήσω, γιατί όχι. Λοιπόν, πάμε σιγά σιγά στην κορυφή. Τα λέμε πάνω. Παιδιά, έχω ανέβει 110-115 σκαλιά και έχω πεθάνει. Έχω μαζί μου και τα 2 κυβωτιάκια. Είναι πάρα πολύ ωραία γιατί έχει θέα. Τώρα δεν βλέπετε να σας δείξω. Θα σας δείξω πάνω. Αλλά έχω πεθάνει. Τα λέμε πάνω πάλι. Και επιτέλους φτάσαμε. Εδώ είμαστε λοιπόν. Μετά από 300 σκαλοπάτια είμαστε εδώ. Η Παναγιά η Τσαμπίκα. Μπήκαμε μέσα, προσκυνήσαμε. Και κοιτάξτε εδώ τι υπέροχη θέα. Πόσο άξιζαν αυτά τα 300 σκαλοπάτια. Που μεταξύ μας δεν είναι 300, είναι παραπάνω. Γιατί έχει γίνει και μία μικρή λάθος στην αρρύθμιση. Αλλά δεν πειράζει. Και κοιτάξτε να δείτε τι σας έχω. Τι πανέμορφα που είναι. Φυσικά μετά την Παναγία την Τσαμπίκα σας έρχεται σε 3, 2, 1. Απολαύστε την υπέροχη τεράστια παραλία της Τσαμπίκα. Είναι μια τεράστια παραλία. Όπως βλέπετε καταγάλανα νερά. Είναι πραγματικά ο παράδεισος. Είναι ο παράδεισος. Δεν σας λέω τίποτα άλλο. Είναι φοβερά εκπληκτικά. Φτάσαμε και εδώ, φίλες και φίλοι. Φτάσαμε και εδώ. Κοιτάξτε πόσο ωραία είναι. Πόσο όμορφα. Πραγματικά, δηλαδή, τι να πω, το βάζω και αυτό είναι από τα must άμα έρθει κάποιος στη Ρόδο. Είναι εκπληκτικά, είναι τρομερά. Και εγώ σκέφτομαι ένα πράγμα τώρα. Τι θα φάμε πρώτον και δεύτερον, να πάμε να κολυμπήσουμε στα καταγάλανα νερά της Παναγίας της Τσαμπίκας, στην παραλία φυσικά. Είναι πραγματικά υπέροχο, δηλαδή δείτε το και απολαύστε το. Το απέραντο γαλάζιο. Δεν βλέπεις τίποτα. Στον ορίζοντα χάνεται το νου σου. Παραλία της Παναγιάς της Τσαμπίκας. Φύγαμε. Πάμε να ρίξουμε βουτιά. Εδώ είμαστε λοιπόν, στην παραλία της Παναγιάς της Τσαμπίκας. Σε αυτή την απέραντη παραλία που σας έδειξα από εκεί πάνω πριν, που είναι το μοναστήρι, κατεβήκαμε κάτω για υπέροχες βουτιές. Όπως βλέπετε υπάρχει αμμουδιά. Νομίζω από όλες τις παραλίες που έχω πάει μέχρι στιγμής, αυτή είναι με την απόλυτη άμμο. Δηλαδή δεν υπάρχει ούτε πέτρα ούτε δείγμα, τίποτα απολύτως. Και είναι ρηχή παραλία, δηλαδή περπατάς για να βρεις ένα βάθος καλό. Λοιπόν, ετοιμαζόμαστε για βοτίτσα. Πού να πω όμως να κολυμπήσω μόνος μου. Πάμε παρέα. Μπορώ να πω πως είναι λίγο κρύα. Λίγο, όχι πολύ. Πάμε! Πάρα πολύ ωραία.
Πάμε να κολυμπήσουμε. Είναι υπέροχη, πραγματικά. Είναι ό,τι καλύτερο. Πώς είναι. Πάμε για λίγα. Καλημέρα σε όλους. Σήμερα Παρασκευή 24 Ιουνίου 2022. Πέμπτη μέρα του ταξιδιού μας και μόλις αποβιβαστήκαμε από αυτό το μικρό καραβάκι. Για πού όμως? Και σήμερα ξημήσαμε από τις 7 η ώρα πάλι για να έρθουμε σε ένα πάρα πολύ μικρό νησάκι. Είναι πολύ κρίμα να έχουμε κάνει 17,5 ώρες ταξίδι από Αθήνα για Ρόδο και να μην έρθουμε εδώ. Ο λόγος μου, για τη Σύμη. Ένα πολύ μικρό νησί, πολύ κοντά στα τουρκικά παράλια. Πρόκειται να κολυμπήσουμε, να φάμε και να την επισκεφτούμε. Χαιρετώ. Το λιμάνι του Μανδρακίου, όπως είχαμε δει στο πρώτο επεισόδιο, είναι ένα από τα 3 λιμάνια της Ρόδου και είναι ρηχό. Κατάλληλο μόνο για κότερα και μικρά πλοία που κάνουν εκδρομές όχι μόνο στις παραλίες της Ρόδου, αλλά και στα γειτονικά νησιά. 2 από αυτά τα νησιά είναι η Σύμη και η Χάλκη. Δεν μπορούσαμε να μην το εκμεταλλευτούμε. Πολύ κοντά μας, στα 24 ναυτικά μίλια βορειοδυτικά από τη Ρόδο, βρίσκεται το γραφικό νησί της Σύμης. Έτσι λοιπόν, με αναχώρηση στις 9, σαλπάραμε για τη Σύμη.
μία μισή ώρα ταξιδιού επισκεφτήκαμε την Μονή Αρχαγγέλου Μιχαήλ του Πανορμήτη. Πρόκειται για ένα ορθόδοξο μοναστήρι, το οποίο βρίσκεται στο ομώνυμο χωριό, στη νότια πλευρά του νησιού και αποτελεί ένα από τα πιο σημαντικά σημεία λατρείας της Ήμης. Εορτάζει στις 8 Νοεμβρίου και την Πεντηκοστή. Πότε ακριβώς χτίστηκε το μοναστήρι δεν είναι γνωστό, αλλά υπάρχουν ενδείξεις ότι αναγέρθη γύρω στο 450 μετά Χριστόν, στο σημείο όπου βρισκόταν αρχαίος ναός αφιερωμένος στο Θεό Απόλλωνα. Είναι βέβαιο ωστόσο ότι το καθολικό της Μονής πήρε τη σημερινή του μορφή τον 18ο αιώνα. Το καμπαναριό που είναι χτισμένο σε ρυθμό μπαρόκ είναι μεταγενέστερο, 1911. Η επιβλητική θαυματουργή εικόνα του, σύμφωνα με επιγραφή πάνω στην ασημένια ποδιά του, φιλοτεχνήθηκε το 1724 από τον αξιόλογο τεχνίτη Ιωάννη τον Πελοποννήσιο. Στις 12 αναχωρήσαμε για τη χώρα της Ήμης, καθώς ο χρόνος που μας άφησαν επαρκούσε για το προσκύνημά μας. Μέχρι να φτάσουμε περάσαμε από διάφορες παραλίες. Μία όμως που ξεχώρισα ήταν αυτή του Αγίου Γεωργίου. Δυστυχώς αυτή η εκδρομή δεν περιλάμβανε στάσεις για βουτιά. Παρ' όλα αυτά, αν έχετε ποτέ την ευκαιρία, εκμεταλλευτείτε το. Η Σύμη είναι το 8ο σε μέγεθος ελληνικό νησί των Δωδεκανήσων. Το φυσικό της λιμάνι είναι ο γυαλός, του οποίου είναι κτισμένη η πόλη αμφιθεατρικά. Η Σύμη φημίζεται για τον κοσμοπολίτικο αέρα και τον πολυτελή χαρακτήρα της και είναι ένας από τους πιο δημοφιλείς προορισμούς των Δωδεκανήσων. Το μικρό αυτό νησί διαθέτει εντυπωσιακή αρχιτεκτονική, καθώς είναι γεμάτο πολύχρωμα νεοκλασικά κτίρια και αρχοντικά, τα οποία μαγεύουν την κομψότητά τους. Η Σύμη είναι επίσης πλούσια σε πολιτιστικά αξιοθέατα και μνημεία, ενώ οι παραλίες της θεωρούνται από τις πιο όμορφες των Δωδεκανήσων.
Αφού κολυμπήσαμε στα πεντακάθαρα νερά του νησιού και γευτήκαμε την τοπική κουζίνα, το απόγευμα στις 5 αναχωρήσαμε πάλι για τη Ρόδο. Κάπως έτσι τελειώνει αυτό το μορφό ταξίδι στη Σύμη. Και τώρα για πού είμαστε? Εδώ είμαστε λοιπόν, μετά από ένα πάρα πολύ ωραίο ταξιδάκι στη Σύμη. Έχουμε έρθει στην παραλία Τραγανού. Είναι μια πάρα πολύ ωραία παραλία με βοτσαλάκι κάτω, με μια σπηλιά, και συνεχίζει με την παραλία Αφάντου πιο κάτω. Είναι μια τεράστια παραλία, χάνεται το μάτι. Από ό,τι φαίνεται πρέπει να είναι πολύ ωραία. Παραλία Τραγανού. Εκεί στο μάτι που βλέπετε αυτή τη στιγμή υπάρχει μια σπηλιά. Για πάμε να ρίξουμε μια ματιά. Υποσχέθηκα, έπρεπε να βρω τη σπηλιά. Τη βρήκα. Εδώ είναι μια πάρα πολύ ωραία και διάσημη σπηλιά εδώ στην παραλία. Νομίζω είναι ό,τι καλύτερο το πρωί για αυτούς που δεν έχουν ομπρέλες. Είναι πάρα πολύ όμορφα. Είναι έτσι λίγο πιο private φάση. Λοιπόν, οπότε για σήμερα θα κάνουμε μπανάκι εδώ, μέχρι το βραδάκι, και μετά έχουμε βόλτα στη χώρα. Καλή συνέχεια από μένα. Aw, good night, boy. Καλημέρα. Σήμερα Σάββατο 25 Ιουνίου 2022
η έκτη και τελευταία μέρα του ταξιδιού μας. Αύριο επιστρέφουμε. Σήμερα ο στόχος είναι να φτάσουμε στο νοτιότερο σημείο της Ρόδου. Ξυπνήσαμε πάλι νωρίς στις 7 η ώρα, πολύ σωστά. Λοιπόν, και ξεκινήσαμε λοιπόν για το νοτιότερο σημείο της Ρόδου. Φυσικά με διάφορες στάσεις, σε πολύ ωραίες παραλίες που έχει η Ρόδος. Έτσι να αποδείξουμε, να δροσιστούμε, να σπάσουμε και τη διαδρομή. Πρώτη στάση λοιπόν για τη σημερινή διαδρομή μας είναι η παραλία Αγάθη. Είναι πριν τη Λίνδο, μετά την παραλία της Παναγίας της Τσαμπίκας, και πραγματικά παιδιά έχω πάθει σοκ. Κοιτάξτε, είναι μια υπέροχη παραλία με καταγάλανα νερά, αμμουδιά, έχει φοβερές ξαπλώστρες. Έχω πάθει σοκ. Ενώ στο διαδίκτυο δεν είναι από τα must και τα top της Ρόδου, και όμως εδώ είναι φανταστικά. Είναι φανταστικά. Εδώ θυμίζει πάρα πολύ την παραλία της Τσαμπίκας, πάρα πολύ. Αλλά είναι απίστευτο γιατί είναι πανέμορφο. Λοιπόν, νομίζω αρκετά είδατε, οπότε ήρθε η ώρα για να πάμε να βουτήξουμε. Θα έρθετε? Η σημερινή μέρα είχε ίσως και τα περισσότερα χιλιόμετρα, καθώς μέχρι να πετύχουμε το στόχο μας έπρεπε να διανύσουμε περίπου 100 χιλιόμετρα. Η διαδρομή ήταν ευχάριστη, αφού ο δρόμος ήταν σε πολύ καλή κατάσταση. Φυσικά οι στάσεις σε διάφορες παραλίες ήταν ιδανικές. Στη συνέχεια επισκεφτήκαμε την παραλία Αγλίστρα, ό,τι πρέπει ακριβώς για οικογενειακές διακοπές. Επόμενες στάσεις ήταν το Κιωτάρι και το Γενάδη, παραλίες αρκετών χιλιόμετρων.
Στο νησί της Ρόδου υπάρχουν πολλές όμορφες παραλίες. Δεν υπάρχει όμως καμία αμφιβολία ότι η παραλία του Πρασονησίου, η οποία βρίσκεται στο νοτιότερο άκρο της Ρόδου, είναι μοναδική και ξεχωρίζει ανάμεσα από τις υπόλοιπες. Το εντυπωσιακό με αυτή την παραλία είναι ότι στο σημείο που βρίσκεται συναντώνται αλλά και χωρίζονται δύο θάλασσες. Πώς γίνεται όμως αυτό? Το Πρασονήσι είναι το σημείο συνάντησης δύο θαλασσών, της Μεσογείου και του Καρπαθίου Πελάγους ή απλά Αιγαίο. Αυτό σημαίνει ότι όταν βρίσκεστε εκεί, μπορείτε να κολυμπάτε από τη μεριά της Μεσογείου, να περπατήσετε κάποια μέτρα και να βρεθείτε στα νερά του Αιγαίου. Δεν είναι απίστευτο? Το Πρασονήσι μπορεί να είναι ανάλογα την περίοδο είτε χερσόνησος είτε νησί. Κατά τη διάρκεια των καλοκαιρινών μηνών, με το φαινόμενο της Σάμποτης, μια στενή λωρίδα άμμου αποκαλύπτεται και ενώνει το Πρασονήσι με τη στεριά, μετατρέποντας το σε χερσόνησο. Αυτή η λωρίδα γης είναι γνωστή παραλία του Πρασονησίου, η οποία είναι παράδεισος για όλων των ειδών του σέρφερς. Αντίθετα, κατά τη διάρκεια των χειμερινών μηνών, το επίπεδο των νερών γίνεται και πάλι υψηλό, με αποτέλεσμα η θάλασσα να καταπίνει την παραλία και να μετατρέπει το Πρασονήσι και πάλι σε νησί. Την ημέρα όμως που το επισκέφτηκα, με τον υψηλό αέρα που είχε και με τη βοήθεια της πλημμυρίδας, το Πρασονήσι έγινε πάλι νησί, όπου θα έπρεπε να κολυμπήσω για να το προσεγγίσω. Καλημέρα σε όλους! Σήμερα Παρασκευή 25 Ιουνίου 2022 καταφέραμε να πραγματοποιήσουμε ένα ακόμα στόχο. Είμαστε στο νοτιότερο σημείο της Ρόδου. Από το βορρά μέχρι το νότο road trip μόνο στη Ρόδο. Έχουμε φτάσει στο χαμηλότερο σημείο της Ρόδου που είναι το Πρασονήσι. Θυμίζει πάρα πολύ την παραλία Μπάλος στην Κρήτη, αλλά όπως αναφέραμε και νωρίτερα πρόκειται για ένα μοναδικό θέαμα της φύσης. Όπως βλέπετε εδώ στην αφίσα, μας δείχνει πως στη μία πλευρά τα νερά είναι ήρεμα και στην άλλη έχει κύμα. Αν και σήμερα φυσάει πολύ σε όλο το μήκος του Πρασονησίου. Αν μου βλέπω κάτω, επομένως πρόκειται για καταγάλανα νερά. Είναι πραγματικά πάρα πολύ όμορφα. Η συνέχεια όμως στο επόμενο και τελευταίο επεισόδιο της εκπομπής Road Trip μέσα από τα μάτια μου.